Έλα, Νούλη! Έλα! Πάρε την καραμπίνα, πάρε την καραμπίνα! Έλα, πάμε! Ζόρικα! Νάτος! Συγχαρητήρια! Έτσι, ναι. Μία δήλωση. Μια δήλωση. Ναι, μια δήλωση. Μονόβολο στο μάτι. Μονόβολο και βουπ κάτω. Ναι, τι έκανες όμως τον κουλουλιά, πες το. Κουλουλιά τι έκανες. Μου λέει γιατί πας και ήρθε ο κουλουλιάς. Του λέω πάω 2 λεπτά εκεί θα σου κάτσω εκεί. Θα γίνει διάσημος από στο ίντερνετ, στο YouTube. Να το δω στο YouTube το τάβε και να μην ξαναγίνω. Είναι πιο πατώ, μάγκες. Είναι πιο πατώ, ρε πράγκα. Να θα ήταν γαμίσου, μεγάλο ρε γερό. Ναι. Σιγά όλο τους παπά. Πέρασε από πάνω. Θα πέσουμε τραχιά μεγάλα τράκα. Θηρίο, θηρίο. Και με μπαλάκι. Δεν μαζεύω 60 άτομα. Μούλης, Κώστας, Τάμπασης, Όλοι Παπάς. 60 άτομα. Θα φωνάξουμε κι άλλους. Το πάει εδώ πέρα να του δείξει πεντάρι πάλι στην κουμπουριά ή στα γουλούνια. Το φάνη να τον πάρουμε και κάτω. Το μαλάκα. Θες την πάλι ασφάλεια φάνη πέρα. Όταν με βλέπει χαμογελάει τώρα. Όταν με βλέπει χαμογελάει. Θα σκάβει μας το δείχνω. Αλλά τα 40 λεπτά να βγάλω τώρα. Ναι, αν βάλω 40 λεπτά τώρα, θα κάνω να το ανεβάσω 3 ώρες. Θα κάνει να το ανεβάσει. Το βάλω δηλαδή, αύριο θα είναι σίγουρα μέσα. Και το βράδυ θα είναι σίγουρα μέσα. Αλλά ας να πάμε σπίτι για να το κόψουμε. Κυρίω. Ο τέτοιος ο παπάς. Θα πας τώρα να πάει μετά λόγω κάτω. Πολύ ακούγεται, αφού ό,τι μπορούσα να τραβήξει. Για πάρω τον, να τραβήξει λίγο. Έτσι βγαίνουν τα... Ατέρατα. Λοιπόν, πάμε δε. Να πάρει μια ανάσα. Έχει μέση μετά. Το φωνικό όπλο. Όχι, δεν μπορώ μπροστά, γυρνάω πίσω, πέσω ρε μάνα, καλύτερα πίσω. Γυλαίκο. Θα τον Νίκο. Αυτό είναι ακριβά. Πάμε. Πώς θα λέγεις τώρα, ένα κατάκι. Δεν πέρασαμε το 3 στην ΕΖΕ.
Άμα το περάσει μετά από εκεί έκανε εντάξει, ρε. Το κάνει μια νυφρίσια, Ω, το βλέπει γυναίκα. Πω. Πάμε. Πάμε. Έλα ομάδα. Ζόλικο είναι, ζόλικο. Πάμε. Ναι. Και να φανταστείς μας είδε και ο Χαρινός σήμερα το πρωί. Πάμε. Έπρεπε να έρθει ο γιατρός να το βαρέσουμε. Πάμε. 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 Το περάσαμε. Περάσαμε. Καλά. Πάμε. Ναι, μόλις το μονοπατάκι. Το πάει η Αλλά δεν κάθονται όμως το χάμο. Μέσα Δεν κάθονται το χάμο. Δεν κάθονται εδώ. Δεν πάει η Εγώ όπως αυτή τη δουλειά που ήρθα, εδώ δίπλα είναι ένα ρεματάκι που πάει μια σωλήνα με νερό. Φαίνεται. Εδώ είναι. Όχι, εδώ είναι. Το χάμι στο γύρο. Εδώ είναι, να τη δεις. Το ίδιο, είναι το χάμι, ρεματάκι. Αλλά δεν κάθονται όμως εδώ. Βασίλης Μαρούδας. Έτσι. Πάρα λίγο σήμερα, αλλά Δεν περνάνε και έτσι γιατί καλύτερα έχει ένα πλάτωμα από πάνω. Καλύτερα να μπει στο πλάτωμα από πάνω. Πιο ψηλά. Ναι, καλιά εκεί μέσα από το Καλύτερα Για πάμε να λίγο. μπεις μέσα εκεί παρά εδώ. Εδώ δεν βαράζει. Πάμε. Την κούγια η βλάγα με κύμα δεν ξέρει. Πάμε. Να τα λέτε, να ξέρουμε τι πάμε για τα κάτω. Μόνο του το καρτέρ μας μάθει. Το παλιά. Το πάρεις εκεί. Εγώ στο μάθα τα παγιά. Εγώ σε έστειλα πάει πάνω. Και σήμερα μέσα. Πιο κάτω στο βράχο. Θα τα πήραν οι άλλοι. Ξέρεις που ήμουν και πήγα εκεί πάνω. Άσε ρε, τα σιγά σιγά πήγαινε, εντάξει. Και δεις που ήσουν και που πήγες. Πάμε. Εντάξει, σιγά σιγά πήγες εκεί πέρα, εντάξει. Σιγά πήγα, δεν Τότε, δεν κουράστηκα. μονοπάτ, ο Κώστας μου είπε είπα και πήγα ρε. Μόνο θέλει υπομονή να κάτσει και να μην φύγει. Δεν φεύγω εγώ ρε, χάμω ρε. Θα δέσω και το πόδι χάμω. Άλλη φορά Κώστα λουκέτα έχεις. Κράκ στον έλα το χάμω να μην κουνιέται κανένα. Πει ο τράκας στο καρτέρι, κράκ, πήδο. Μαρούδας, πήδωμα όλοι χάμω. Άλλες τα γουρούνια όλα. Εδώ κάποιος ήταν εδώ χάμω. Κουράστα. Κώστα, ποιος τρώει Κώστα. ποιος τρώει κουρασά. Κορνίλιος πήγε να βρει τη Μιχαλίδα κάτω. Άσουμε, τράβησε. Πω, πώς να πας τίποτα εκεί χάμω. Πήγα εγώ να βγω να πας στο βάρο να με τράβα και πήγε. Με το που μου λέει ο Νούλης τράβα το άνοιξα είχα χαθεί εγώ. Πριν μου το πει ο Νούλης. Έτσι πρέπει να μπαίνεις μέσα και να προσέχεις τα σκυλιάς κάτω. Τι λέει ο Κώστας. Θα πάω στο πάρτι εδώ. Θα βγάλουν την Παναγία οι άλλοι. Μαγιάς δεν έχει. Εδώ ούτε τσακώνεσαι τίποτα, δεν έχει. Εδώ είναι προβαλά. Μόνο να ακούσεις τα παιδιά. Να μιλάει ο Κώστας και χρειάζεται για γάμι. Τα πήραν άλλοι. Πάτα το τραβάω μωρέ από τον κόλλο. Κάτω, κάτω. Έλα, γέλα τα άλλο μπροστά. Έλα, Τρας, πάρε. Για λίγο να αλλάξετε. Ναι, δεν βαράνε, γουρούνι. Βαράνε. Κράτα σύντομη. στις γωνίες, στα χέρια, για να μην τον... Θα πάνε το λίγο. Πω. Ζόρικα. Από το big game έφτασε να κουβαλάει κουρούνι.
ήρθε εκεί. Άρα το δέχεται εσύ, Έλα εδώ, Μπίλι, φέρ' το εδώ. Δεν φέρεις ένα χειμώνα. Περίμενε. Πάρε το γυλαίκο, το γυλαίκο. Σιγά, είναι τέτοιο μας. Ναι. Ναι, Δεν πάρε πόσα με δεν δέκα το μέτρα. Να το σκοτώσεις, το είναι. Μα εδώ δεν είναι σκόνη με την πλάτη ρε Κωστή και να τραβάω και λίγο. Ποιος? Ποιος ρε τα μάχη? Δεν μου λες, άμα του ρίξεις μία εδώ για να μην φουσκώνει. Δεν θέλει μία. Για να μην φουσκώνει. Γεμίσει να η παίρνει τέτοια. αέρα. Τι μπορεί να πάει τώρα. Πατσιά τώρα μέσα. Τα αίματα. Όχι ρε κλείνω, παιδί να το ανοίξουμε. Μία Κλείνω. φορά. Όχι, μην άστα να σου πέστε. Ναι ρε, δεν τα. Τώρα άμα το ανοίξει βρώμισα. Αν δεν έχει νερό. Άμα κολλήσει το σκατό που έχει φάει αραποσίτη κάργα. Το μουνί. Το 97. Το 97. Πανίγει αυτό, έχει πληκτρολόγιο που κάτω. Ναι. Πάμε. Σκοβές να πω τι κλείσει τα φούτα. Μπορούμε αριστερά, ρε. Σκέψου ένα μόνο. Φτάσαμε τώρα, ρε. Δεν στην πέση ακόμα. Φτάσαμε τώρα, δεν πάει φαίνεται τώρα κάτω. Θα πάει τα πιο μεγάλο δεν έχει. Τώρα δεν φαίνεται, ρε. Και να τι, γιατί τώρα μη φωνάζετε. Φτάσαμε τώρα, μη φωνάζετε. Φτάσαμε. Δεν πάει και λίγο και ο Βασιλάκης. Μη φωνάζετε, φτάσαμε τώρα. Ο Βασιλάκης που είναι. Ο Θα Βασιλάκης που είναι. Ο πήρε το Μαργάρας που σκυλί είναι. από τον κουλονιά μου. Δεν πάει στο δουλειά βάλει, εντάξει, να δούμε. Πάμε τώρα, μη φωνάζετε.